6 ώρα το πρωί, εγώ, ο Νίκος και ο Αντώνης. Ο καιρός δεν μας ευνοεί πολύ για την αποστολή μας, γιατί έχει ξεκινήσει και βρέχει. Ίσως να έχει βροχή και εκεί που πάμε πάρα πολύ και να περιοριστούμε λίγο στο θέμα της έρευνας. Να ανακεφαλαιώσουμε λίγο τον εξοπλισμό. Εγώ έχω φέρει τις βέργες για τα χαρτονομίσματα που θέλουμε. Εγώ έχω φέρει το Impact. Α, το έχουμε. Αντώνη, τι έχεις φέρει? Excalibur έχεις. Ο Ηλίας έχει το X-Ray και το Simplex. Ωραία. Εγώ έχω φέρει τις βέργες, νομίζω ότι είμαστε κομπλέ, γιατί λίγο με προβληματίζει ο καιρός τώρα το τι θα γίνει. Ναι, είναι ένα ερωτηματικό καιρός, διότι η Δυτική Ελλάδα, άμα την πιάνει καλά και κάνει δυνατά μπουρίνια με βροντές και δυνατή βροχή. Ας ελπίσουμε ότι η βροχή θα είναι ήπια, όπως είναι τώρα εδώ στην Αθήνα που ξεκινάμε, και θα μπορούσαμε κάποιες ώρες να βγούμε έξω να... Όχι αυτό, αν έχουμε τόσο μεγάλη υγρασία θα έχουμε και πρόβλημα στην ανίχνευση. Αυτό είναι Είναι και αυτό το ζητούμενο. Γιατί εντάξει, τώρα και πώς μπορεί να βγάλεις μηχανήματα μες στη βροχή, είναι λίγο δύσκολο. Εύχομαι να είμαστε τυχεροί και να μας δώσει τουλάχιστον από τις 3 μέρες τη μία χωρίς βροχή, για να μπορέσουμε να ψάξουμε το σημείο που είναι και το πιο επίγον. Εντάξει, ευτυχώς το σημείο είναι ένα παλιό σπίτι το οποίο περιορίζεται γύρω στα 150 με 200 τετραγωνικά, οπότε πιστεύω θα μας κάνει λίγο πιο εύκολη τη δουλειά μας αυτό. Βέβαια το μόνο άσχημο είναι από τους πρόσφατους σεισμούς το 2016 έχει πέσει η οροφή σε πολλά σημεία και γι' αυτό μπαίνουν νερά. Αλλιώς άμα ήταν τελείως κλειστό δεν θα είχαμε πρόβλημα. Έχει σκουπίδια μέσα, εσωτερικά και τέτοια? Έχει αρκετά, δηλαδή αν και στην προηγούμενη αποστολή που είχαμε κάνει αφαιρέσαμε πολλά, έχουν μείνει αρκετά. Στο περιβάλλον χώρο έχει πάρα πολλά. Okay. Καλή αρχή. Καλό ξεκίνημα. Και ρε παιδιά, τι είχε πίσω από την πέτρα? Ένα γκάλικα από οικονομικό όπλο τόσο παλιό, δηλαδή ήταν σκασμένος τόσος. Και βάραγε αυτό. Φίλε, τώρα πες μου, αυτό ρε φίλε, είναι τείχος σπιτιού. Δεν μπορεί να έχει πέσει. Κάποιος το έχει βάλει δηλαδή. Ναι. Όλη τέτοια έκανε ο υπολόγερος, μας γάμισε. Λες και ήξερε για ανιχνευτές, Ρε φίλε, θα σας δείξω εγώ ένα πεζούλι. Όχι, ήταν ανοιχτός, σκασμένος. Ρε φίλε, θα σου δείξω ένα σημείο που ήταν χτισμένο πεζούλι και χτύπαγε. Κολλημένο πάλι. Και το βγάζουμε την πέτρα και είχε ένα μονοεύρο από κάτω χτισμένο. Ναι, εγώ το πιστεύω το ήξερε. Καλά, έχει πολλά σκουπίδια γύρω-γύρω. Θέλω να χτίσει ρε μαλάκα ένα κέρμα μέσα στο... Εγώ πιστεύω το έκανε επίτηδες αυτά. Θα σας δείξω μια πέτρα που μας βγήκε η ψυχή να τη βγάλουμε. Γιατί μου χτύπαγε ρε φίλε 93-94 κολλημένο. Αλλά ήταν αλουμίνιο, ήταν κάτι τέτοιο. Και λέω τι είναι να κάνω την πόρτα αλουμίνιο ρε. Μια πέτρα φίλε, κάναμε μία να τη βγάλουμε. Ας δείξω το σημείο, θα πάθετε πλάκα. Λοιπόν, και από κάτω τι είχε ρε φίλε? Ένα κουτάκι κοκακόλα. Σας γλένταγε γέρος, σας γλένταγε. Τα βάζα αυτό επίτηδες. Τίποτα, σας γλεντούσε τώρα, πέθανε και σας γλέντησε. Τα ήξερε, οπότε σου λέγε να βαράει παντού. Εμείς παιδιά, επειδή έχει πολλά σκουπίδια, εμείς τώρα, καλά άμα δείτε τι δουλειά έχουμε κάνει, τι έχουμε πετάξει σαβούρα, το έχουμε ισοπεδώσει στο μέρος. Τώρα θέλουμε ένα κομμάτι να ισοπεδώσουμε. Μέσα αυτό που επειδή ήταν η γεροτσιφούτης, αυτό που θέλουμε τώρα, μήπως ρε φίλε, είχε πουθενά μαζί με τα νομίσματα, μαζί με τα λεφτά, είχε κανένα χρυσό, καμιά λίρα, κάτι τέτοιο ρε παιδί μου. Λοιπόν, αφού βρήκατε το πρώτο κομμάτι με τα χαρτονομίσματα, σίγουρα θα βρείτε και το άλλο. Το θέμα είναι... Το άλλο το μεγάλο ρε. Ναι, το θέμα είναι τώρα, πού το έχει βάλει ο κολόγερος, ναι, ρε, φίλε, και σε τι συνθήκες, γιατί δεν το έχει βάλει μέσα σε πλαστικό, ας πούμε, το χαρτονόμισμα, γάμισε το μόνο με το X-Ray αν το βρούμε. Και με τις βέργες τώρα θα παίξουμε με χαρτονομίσματα. Και ας ελπίζουμε, επειδή η μεγάλη, πιστεύουμε, η χωσάδα είναι δικιά του, γιατί έχουμε βρει την ταυτότητά του ρε φίλε. Τα χαρτιά του, την ταυτότητά του, τα βιβλιάρια του, δεν τα έχουμε βρει. Ενώ στα προηγούμενα λεφτά βρήκαμε ταυτότητα του αδερφού του, βρήκαμε χαρτιά, καταλαβες. Λοιπόν, την ταυτότητά του, τα βιβλιάρια του, αυτά δεν τα έχουμε βρει. Άρα τώρα, πώς ήταν το αδερφού του, καλά. Όχι, δικά του είναι. Αυτό σταμάτησε όλα, πεθάνε τα αδέρφια του, ο τελευταίος που είναι αυτός. Λοιπόν, και ψάχνουμε να βρούμε, γιατί ξέρετε, αυτός είχε δηλώσει οι συντάξεις να πηγαίνουν στο σπίτι. Λοιπόν, έχουμε συλλέξει όλα τα στοιχεία. Όταν πέθανε ο αδερφός του, πήγε αυτό, με τον πατέρα μου πήγε, το ξέρω αυτό προσωπικά, και πήρε από με την ταυτότητα του αδερφού του, η ταυτότητα του είχε
350. Και πήγε και πήρε μαζί με τον πατέρα μου, πήρε 30-35 από την τράπεζα. Αυτά πήγε σπίτι. Εμείς στο σπίτι μου της τιμής δεν με βρει όλο αυτό το ποσό. Συν 30 χρόνια συντάξεις, γιατί η τράπεζα ήταν ενεργή 30 χρόνια. Και έχουμε βρει μεμονωμένες συντάξεις μαζί με τα κόμματα του ταχυδρόμου, Σκόπης δηλαδή που είχε. Άρα αυτό μας του 19 δηλαδή, λίγο που υπερθάνει. Άρα αυτό μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι οι συντάξεις πήγαν το ταχυδρόμο σπίτι. Μόνο του Βασίλη 30 χρόνια συντάξεις είναι 90.000. Και θα δείτε έναν άνθρωπο σε τι συνθήκη ζούσε. Δεν είχε ρεύμα, δεν είχε νερό, δεν είχε τηλέφωνο, δεν είχε τίποτα. Συνήθως αυτοί κάνουν λεφτά, Νίκο. Λοιπόν, τα έχουμε βάλει όλα κάτω, δηλαδή αυτή τώρα είναι γεννηθεί στη δεκαετία του 20 όλοι. Υπάρχουν και πολλά περισσότερα. Άκου ρε φίλε. Δεν τα έχουν πάρει κάτι περίγυρο. Ρε φίλε, σίγουρα δεν τα έχουν πάρει. Αν έχουν πάρει από τον περίγυρο, έχουν πάρει μικροποσά, 2-3 χιλιάδες τα έχουν πάρει. Γιατί έχουν δει τι γίνεται τώρα ο γέρος. Αυτοί ήταν 3 αδέρφια. Δεν παντρευτήκανε, δεν κάναν τίποτα. Αυτός ο μεγάλος που ήταν ο Βασίλης ήταν και όλοι, δεν έχουν ακούσει τίποτα. Λοιπόν, αυτός και ο αδερφός του ρε φίλε, από το 1950, γιατί γεννηθεί στο 22 και το 20 τόσο, αυτοί δουλεύανε με ροκάματα. Τότε στην Κεφαλονιά στο σεισμό, μου λέει ο πατέρας μου, πήγανε και δουλεύανε πόσους μήνες να φτιάξουν. Θυμάμαι εγώ με τον πατέρα μου φτιάξαμε πολλά πράγματα στην κοινότητα. Ήταν εργάτης, δηλαδή με μεροκάματο, όχι με μισθό. Όλοι θέλαν να φτιάξουν λυκές, μάντρες, αυτά. Τώρα το Βασίλη στο χωριό. Ήταν καλός εργάτης και τον αδερφό μου. Η σημερινή αποστολή μας είναι όλα υπέρ. Έχουμε βροχή. Ψάχνουμε να βρούμε χαρτονομίσματα μέσα σε δοχεία πλαστικά, σε μια έκταση περίπου, πόσα στρέμματα είναι? Περίπου 2 στρέμματα. 2 στρέμματα. Οπότε όλες οι ευνοϊκές συνθήκες είναι μαζί μας σε αυτή την αποστολή. Βέβαια το αποτέλεσμα θα δείξει για ό,τι και να πούμε, αλλά οι συνθήκες πραγματικά είναι απίστευτες, δύσκολες. Δεν έχουμε ξανακάνει κάτι τέτοιο, είναι η πρώτη φορά. Έχουμε επιλέξει κάποιον συγκεκριμένο εξοπλισμό και ενάντια μας είναι και η βροχή. Έτσι, από την ώρα που ξεκινήσαμε βρέκε ασύστολα. Και δεν μιλάμε για λίγο βροχή, μιλάμε για καταρακτώδες βροχή. Και κατευθυνόμαστε σε Δυτική Ελλάδα, που για τους νόζες που θα καταλάβουν ότι η Δυτική Ελλάδα πόσο επιρρεπής είναι στις βροχοπτώσεις και όταν ξεκινάει δεν σταματάει.
είναι εδώ πέρα? Εδώ είναι το κάστρο του Αγίου Γεωργίου. Είμαστε στην πλαγιά του νομού Αττικοκαθανιάς. Εδώ αυτό το κάστρο και το δίπλα όπως ερχόμασταν ήταν κάποια έργα που είχε φτιάξει ο Λίπασας στις αρχές του 1800 με σκοπό να επιτεθεί στη Λευκάδα. Έφτιαξε αυτό το μεγάλο κάστρο εδώ πέρα και το άλλο το μικρότερο όπως είδαμε στη Σταύρωση, όπως το Επιβόνιτσα, πάμε για Λευκάδα. Ήταν στα πλαίσια του στρατηγικού σχεδιασμού του Λίπασα για να επιτεθεί προς το νησί της Λευκάδος. Βέβαια αυτή η επίθεση απετράπη, δεν έγινε ποτέ, μάλλον δεν στέφθηκε με επιτυχία, με αποτέλεσμα μετά την κατάρρευση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και την Επανάσταση του 1821 να καταληφθούν από Έλληνες μαχητές. Οπότε έχει την ιστορία του και αυτό. Έχει την ιστορία του, έχει τις μάχες του. Αυτή ήταν μια σύντομη περιγραφή για τον χώρο που βρισκόμαστε. Κάστρο και χωρίς ιστορία δεν γίνεται. Πώς τυπού έπεσε το μάτι μου. Τι έπεσε? Πάρτε, κράτησε το. Αναμνηστικό. Βλέπεις χαραγμένο πάνω. Ναι. Έχουμε φτάσει στη Λευκάδα, είμαστε ακριβώς στην πόλη της Λευκάδας, έτσι? Ναι, είμαστε στην πόλη της Λευκάδας. Πολύ όμορφη. Φαντάζομαι εδώ το καλοκαίρι θα γίνεται μάχη. Εδώ αριστερά είναι η Μαρίνα. Στο κέντρο της Λευκάδας, κάνουμε μία βόλτα γύρω γύρω από την πόλη, να δούμε λίγο και να χαζέψουμε την πόλη. Αν μας το επιτρέψει ο καιρός, θα πούμε και λίγο μέσα στα σοκάκια, στα καντούνια, μέσα σε όλα αυτά. Θα προχωρήσουμε βέβαια λίγο αν σταματήσει λίγο η βροχή, αλλά γενικά σε πρώτη ματιά είναι πολύ όμορφη η Λευκάδα. Τώρα βέβαια το χειμώνα δεν έχει πολύ κόσμο, αλλά το καλοκαίρι εδώ γίνεται χαμός. Το καλοκαίρι βουλιάζει το νησί γύρω. Πολύ ωραία πόλη, δηλαδή πανέμορφη πόλη. Νησί στην ουσία είναι. Είναι νησί, είναι ένα από τα 7 νησιά, είναι νησί. Απλώς είναι το μοναδικό νησί στην Ελλάδα που έχει το πλεονέκτημα δεν θέλει καράβι. να αρχίσει το δικό σου. Και μόλις ολοκληρωθεί και το κομμάτι να συνδεθεί η Ιόνια Οδός με την πόλη δεν θα πηγαίνεις από τον δρόμο που ήρθαμε τώρα. Όχι, τον ίδιο δρόμο θα πηγαίνεις, αλλά θα έχει φτιαχτεί παράλληλα με τον παλιό επαρχιακό δρόμο, θα είναι ο καινούριο δρόμος. Θα ενώνει την...
Εδώ, Αντώνη, είμαστε στη λεγόμενη Γύρα, στους μήλους του Άι Γιάννη. Εδώ είναι λιμνοθάλασσα. Και δεξιά μας, δεξιά μας, από την πίσω που μεριά είναι το Ιόνιο Πέλαγος. Και εδώ υπάρχει μια λωρίδα κυκλικά από την πόλη της Λευκάδος που κάνει τη λιμνοθάλασσα, που έχει παραλία. Και εδώ πέρα ήταν η μήλη, εδώ πέρα βγάζαν αλάτι παλιά. Σε αυτό το κομμάτι πάνω. Και επεξεργαζόντουσαν, είχαν αυτούς τους μήλους και εδώ πέρα έχουν τα απομεινάρια που είναι αυτά, είναι οι 6-7 νομίζω έχουν μείνει. Για ποια εποχή μιλάμε τώρα? Μιλάμε τον περασμένο αιώνα και τα πιο πίσω χρόνια. Να μπροστά μας είναι η μήλη, ναι. Και πίσω έχει 2-3, έχει εδώ πέρα. Τέτοιο, βιότοπος. Είναι σαν βιότοπος το παίκτη, δεν είναι. Προστατεύονται. Υδροβιότοπος, ναι. Αλλά δεν έχω ξαναδεί τόσα συγκεντρωμένα φλαμίγκο. Στην Ελλάδα. Εδώ κατευθυνόμαστε, Νίκο, στο νότιο κομμάτι της Λευκάδος. Ναι, ο Φάρος Λευκάτας είναι το νοτιότερο σημείο της Λευκάδος. Εκεί ή Φάρος Λευκάτας ή το ακροτήρι της Κυράς, όπως λέγεται. Είναι ένας φάρος, αλλά υπάρχει και ένα ιστορικό σημείο εκεί πέρα που σύμφωνα με τη μυθολογία η λυρική ποιήτρια η Σαπφώ, απογοητευμένη και στεναχωρημένη επειδή ο Φάωνας, ένα μυθικό θαλάσσιο τέρας το οποίο η Αφροδίτη τον είχε μετατρέψει σε ένα πολύ όμορφο νέο και εξελόγιαζε τις γυναίκες, την απέρριψε. Η Σαπφώ και από αυτό το σημείο αυτοκτόνησε. Εκεί δεν είναι και το σημείο που αυτοκτονούσαν, πετάγανε τους νέους για καλό καιρό? Εκεί υπάρχει ένα σύμφωνα με τη μυθολογία ότι έχουν γίνει πάρα πολλές, 7-8 αυτοκτονίες για ερωτικούς λόγους έχουν γίνει σε αυτό το σημείο. Είναι ένα σημείο το οποίο έχει πολύ μεγάλη ιστορία, διότι και οι Φοίνικες κάναν ανθρωποθυσίες για να έχουν καλές θάλασσες. Μεταγενέστερα υπάρχει εδώ πέρα υπάρχει μια πεδιάδα μικρή που λέγεται Νηρά. Υπάρχει και ένα μοναστήριο Αγίου Νικολάου, το οποίο τα πρώτα χρόνια του χριστιανισμού το είχαν χτίσει ναΐτες υπότες που λέγεται από τις σταυροφορίες μετέφεραν τα οστά του Αγίου Νικολάου και γι' αυτό χτίστηκαν προς τιμή του Αγίου το μοναστήρι εδώ πέρα, τα μετέφεραν στην Νότια Ιταλία. Και βέβαια αυτό το γεγονός που μπορούμε να πούμε για το συγκεκριμένο σημείο ότι έχουν γίνει πάρα πολλές αυτοκτονίες και στη σύγχρονη εποχή. Δεν μπορεί να ξέρουμε πώς έχουν γίνει ακριβώς. Και μάλιστα και πέρυσι το καλοκαίρι έγινε ένα πολύ μακάβριο γεγονός όπου ένας αποτιμμένος σύζυγος πήδηξε τα βράχια. Εδώ δεν γνώταν 3-4 μέρες και πώς καταλάβαμε ότι πήδηξε τα βράχια, γιατί το βρήκε ένας Ιταλός ψηλοτουφεκάς μέσα στη θάλασσα κάτω ακριβώς από το φάρο. Και μετά ξετυλίχθηκε η ιστορία, τι είχε γίνει ακριβώς με τον σύζυγό του, έπεσε αυτοκτόνησε πάλι πέρυσι το καλοκαίρι. Εδώ είναι ένα σημείο το οποίο έχει ιστορία. Με πρώτη τη Σαπφώ και δεν ξέρω και τελευταίο το περσινό περιστατικό έχουν γίνει πολλές αυτοκτονίες εδώ πέρα. Γενικά έχει αυτοκτονία, ακούμε Φοίνικες, ναΐτες, Σαπφώ. Υπήρχε ο ναός του Απόλλωνα εδώ, ο οποίος πλέον δεν υπάρχει, έχει διαλυθεί τελείως. Οπότε μιλάμε πολύ ιστορία το θέμα. Ναι, έχει πολλά ιστορικά γεγονότα εδώ πέρα. Για πάμε να δούμε λοιπόν που βρίσκεται ο φάρος. Και είναι και ένα σημείο άγριας ομορφιάς, γιατί έχει απόκρημνα βράχια. Είναι πολύ ωραία. Ωραία, θα είναι μια πολύ ωραία επίσκεψη να κάνουμε. Γενικά η Λευκάδα έχει πολύ ωραία μέρη από ό,τι έχουμε περάσει. Σχεδόν γυρίσαμε τα καλύτερα μέρη της Λευκάδος. Έχει πάρα πολλά μέρη, Αντώνη, τα οποία δεν Καλά, σίγουρα δεν μπορούμε να τα προλάβουμε όλα και πήγαμε τα πιο γνωστά μέρη. Ναι, και αυτό το νησί όσο όμορφο
και γαλήνιο και μαγευτικό είναι το καλοκαίρι, τόσο βγάζει μια άγρια ομορφιά το χειμώνα, η οποία εμένα μου αρέσει πιο πολύ, να σου πω την αλήθεια. Και τι είπαμε ότι παράγει Λευκάδα? Σαλάμι αέρος. Σαλάμι αέρος το πιο Φάβα. Φακές εκκλουβής. Οι φακές εκκλουβής είναι πάρα πολύ γνωστές. Μέλι, παράγει λάδι, κρασί. Κυρίως αυτά είναι τα προϊόντα τα οποία... Μαντολάτο, παστέλι Και τουρισμό. Από τη βροχή, Εκεί. Ξεκινάει από το βράχο, εκεί μάλλον θα έχει ένα τσάβολ πελατικό. Σου λάσπο το χωράκι τώρα εκεί πρόξω. Φοβερό. Από εδώ ηλεκτροδοτείται υπογείωση όλη η Κεφαλονιά. Έρχονται οι πυλώνες, πέφτουν κάτω στον υποσταθμό και έχουν υπόγεια καλώδια που πάνε στην Κεφαλονιά κάτω. Πόση ώρα είναι η Κεφαλονιά από εδώ? Με Καραβάκι το καλοκαίρι. Πόσο χάρη, μια μισή ώρα, 1 ώρα. Οπότε έχεις Κεφαλονιά, Ιθάκη, έτσι. Ιθάκη, ναι. Έχει από τη Βασιλική και από τον Ιδρύ. Οπότε κάποιος που είναι τη Λευκάδα έχει και επιλογές αποδράσεων, έτσι. Άσε που δεν γυρίζεται η Λευκάδα όλη. Δηλαδή και 15-20 μέρες να κάτσεις εδώ, κάθε μέρα θα πηγαίνεις και σε διαφορετικό μέρος. Ναι, αυτό είναι το ωραίο στη Λευκάδα. Δεν βαριέσαι ποτέ. Είδαμε το φάρο, δυστυχώς δεν μπορέσαμε να πετάξουμε τον drone γιατί ο αέρας αλλά και αρχαιολογικό σημείο του πολεμικού ναυτικού είχε δύο, και αρχαιολογικός χώρος και του πολεμικού ναυτικού, οπότε δεν μπορέσαμε να το πετάξουμε. Όμως είδαμε τη θέα, μπορέσαμε με την κάμερα να καταγράψουμε κάποια πλάνα. Φεύγουμε από εδώ και κατευθυνόμαστε τώρα. Σε ποιο μέρος πάμε? Πάμε στο χωριό Αθάνη. Είναι το πρώτο χωριό που θα βρούμε από εδώ. Όλα αυτά ανήκαν στην κοινότητα Αθανίου πριν γίνει νέος Δήμος Λευκάδος. Όπου και εκεί μας περιμένει ο ξάδερφος μου ο Νίκος. Ωραία. Όπου εκεί θα πάμε στο σπίτι μας, Αντώνη. Διότι το που θα μείνουμε και το βράδυ. Πάμε για ξεκούραση λοιπόν. Ναι. Έχουμε ραντεβού και με τον Ηλία. Σε περίπου μισή ώρα θα συναντήσουμε τον Ηλία. Ναι. Έχει φύγει από Ιωάννα και έρχεται προς Λευκάδα. Του έχω πει που είναι το σπίτι μας, Αντώνη, και θα έρθει εκεί.
Εδώ ήταν έτσι, πήγαινε εδώ, όλο εδώ και στο σεισμό του 16 το πήρε όλο κάτω εδώ πέρα. Έλα Λιάκο. Έλα ρε. Είμαι εδώ στην πλατεία που έχει την πελαγία μου στο Πόρτο Κατσίκι. Στην πλατεία σου Αθάνη είσαι. Πού είναι, ναι, στο Αθάνη, που είναι για το Πόρτο Κατσίκι που πας κάτω. Εκεί αριστερά είναι μια καφετέρια που... Α, δεν έχει ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Περίμενε Λιάκο, ερχόμαστε 20 λεπτά είμαστε στον δρόμο, ερχόμαστε. Καλά, έλα. Έλα γεια. Πώς λέγεται το μαγαζί εδώ? Πώς λέγεται εδώ το Μουστάκας, πώς το έχεις το όνομα ρε? Είναι ούτε 100 μέτρα. Το βλέπω που είναι το σπίτι. Δεν θα γυρίσει εκεί σήμερα. Τι κάνετε εκεί μωρέ? Για πλάκα το κατέβαζε. Ναι ρε, άνετα. Άντε ρε τώρα. Εσύ σου παγού ξανακατέβει με το αλβαμάξι. Με αυτή τη μαλακία δεν το μπόγκι, δεν ξέρω πώς θα... Όχι ρε, δεν, αφού είναι ωραίο το τέτοιο. Πλακόστρωτο είναι, δεν είναι τίποτα. Και δεν γλιστράνε και τα τέτοια, έτσι. Οι πέτρες δεν κλειστράνε. Ωραία δουλειά. Μου έτσι πολύ δουλειά εδώ πέρα. Εδώ είναι οι ηλιές και κλειστρά. Το ξέπτερο από το κόσι. Μέσα τα κλεί εμείς. Λοιπόν, εδώ είναι ας πούμε την ιστορία και να μου πεις και εσύ να παίζεις μετά. Πάμε εκεί κοντά. Εδώ μας πέρασε και εσύ το κόμμα είναι, δεν έχουμε θέμα κανένα. Είναι η δικιά μας εδώ πέρα, δεν έχουμε κάτι. Ωραία. Θέλουμε να κάνουμε, ό,τι θέλουμε να κάνουμε εδώ πέρα. Να σου πω την ιστορία και εσύ να παίζεις. Λοιπόν, φέρτε τα μηχανήματα. Πάμε. Κάνα Νίκολα, τι έχεις εκεί? Εγώ κουβαλάω κάμερες, κουβαλάω drones. Από πάμε από εδώ. Είναι εδώ πέρα κάτω το μονοπάτι. Ωπα, κάνουμε και ωραίο ντρόν εδώ φίλε, πετάει. Εκεί μέσα είναι το σπίτι. Όλα εδώ είναι, δηλαδή αυτά τα χαρτονομίσματα είναι εδώ τώρα. Όλα. Πού έμενε ρε μαλάκα με τόσα λεφτά? Θα το ζω, φίλε. Πα, σε Μαντρί μαλάκα. Τον έχουμε γκρεμίσει το στάβλο τώρα να βρούμε τέτοιο. Τι άνθρωποι ρε Πόσα μαλάκα. λεφτά έχει και έμεινε στο πάτωμα κάτω στο χώμα. Στις κοπριές, με τα ζώα, τα φίδια, τους σκορπιούς, τα ποντίκια. Από τι ζώα ρε μαλάκα με τόσα λεφτά. Φίλοι εδώ πέρα, ξέρεις ποιος είναι ο φωτισμός του. Κοίτα η κολόνα είναι μέσα στο σπίτι του. Δεν έβαλε ποτέ παροχή ρεύματος, να έχει ρεύμα. Τι είπες τώρα ρε Χωρίς μαλάκα. ρεύμα ζούσαν φίλε. Μέχρι το 2020 ζούσε χωρίς ρεύμα. Δεν είχε ποτέ κινητά, δεν είχε τηλέφωνα, δεν είχε ρεύμα. Το καλοκαίρι ούτε δροσιά, Με τίποτα. λιχνάρια, κεριά και τέτοια. Έχει το σπίτι και δροσιά, γιατί το μισό σπίτι είναι στο χώμα, ήταν τέτοιο. Έχουν δροσιά αυτά τα σπίτια. Λοιπόν, το τζάκι του, τα τέτοια του. Χωριό. Μαλάκα εντάξει, γύφτη τώρα τελείως. Ζω, ρε φίλε. Φίλε, αυτά, Αντωνή, αυτοί τώρα από το 1920 τόσο, είχαν γίνει αγρίμια. Και μαζεύαν τα λεφτά όλα. Ήταν αγρίμια αυτοί, δεν ήταν άνθρωποι. Δεν ζούσαν σαν άνθρωποι. Αντώνη, εδώ έχουμε μια λήψη 200 χιλιάρικα. Πάμε, μου τα πεις τώρα. Αυτό μας είπε, αυτό ψάχνουμε. 200, Για πλάκα. θα τα βρούμε. Τώρα μου τα πεις όλα. Εγώ από εδώ πέρα έχω πάρει 120 χιλιάρικα. Στα χαρτονομίσματα. Ναι,
στην τράπεζα που είχαν. Στην τράπεζα που ήταν να κινηθεί ο λογαριασμός από το 82. Κάποια ομόλογα που είχε πάρει ο Γέρος, ομόλογα του 82, τα πήρα, τα πάνε. Και βρήκα ακριβώς λοιπόν μια παρτίδα, βρήκα ένα ταλιεράκι και ένα 8 χέρια που το αριθμό εγώ. Περίμενε, τα 5 και τα 8 ήταν χάρτινα εδώ. Όλα χαρτί. Και κέρματα. Και πλαστικά κουτιά και μεταλλικά. Πλαστικά. Δεν στο παγώ. Στο παρέλια, πλαστικά δεν γίνεται αλλιώς τώρα. Γιατί θα είχαν σκουριάσει, θα είχαν πιάσει υγρασίες. Μεταλλικό το άλλο, βρήκαμε μεταλλικό. Το άλλο ήταν σε καθαρόνι μέσα παλιό. Ωπω μάλακα. Λέγα μισή τα πήγαμε. Δεν είναι τόσο απλό, είπατε, δεν είναι... Σκουπιδαριό. Ας και τι έχουμε πετάξει εδώ πέρα. Κοίτα πόσα κάψαμε. Και τι πετάξαμε από κάτω. Και δεν έχουμε πετάξει από κάτω. Θέλω να είναι εκεί πουθενά, τίποτα, τα βγάζουμε όλα τώρα. Τα σκάψαμε αυτά, τα σκανάραμε εγώ. Τα σκανάρα και τα έχω περάσει με το EMF και με το τέτοιο. Για πετάξουμε. Τάλιο, το πήγαμε εκεί στη κυρία της Αμπλαγιάς. Είμαστε εδώ. Εκεί ήταν στάμπλο, έτσι είναι Έλληνες. Φανταστείς, τι έχουμε κάνει εδώ, γιατί έχουμε κατασκευάσει. Έλα εδώ να δεις. Η αμυγδαλιά αυτή ήταν που βρήκα μπροστά μας. Εδώ μπροστά, ναι. Α, αυτή εδώ μπροστά. Ναι. Εδώ βρήκαμε τα 5 χιλιάρικα. 5.200-5.300. Ωραία, για πες τώρα το story. Λοιπόν, το story ήταν, εδώ βρήκαμε γύρω στα 8.000, Αντώνη. Κάτω στην πέτρα εκεί. Στην πέτρα από κάτω. Μέσα εκεί που λείψε εκεί την τρυπούλα, εκεί μέσα είχε χωμένα, είχε πέτρες μπροστά ο μάγκας. Και όπως κάκι ένα πλαστικό από παγωτό και κοιτάω μέσα είχε 8.600. Πού ήταν? Πάτε εκεί μέσα εκεί, στην τρύπη μέσα εκεί. Λοιπόν, και βρίσκω, και κάνα 2.000 βρήκα, το βρήκα. Τσίγκους μας, συνέχεια τσίγκους. Τα βγάλω εγώ. Τα βγάλαν τα παιδιά, ρε. Τι να βγάλεις. Σκολοπάτι. Α, τα βγάλαμε. Μέσα εδώ στις τρύπες μάζεψα γύρω στο 1.500. Πού? Εδώ μέσα στις τρύπες, τυχαία, τις μέσα στις τρύπες, εδώ ρε φίλε, τυχαία εδώ να τις Είναι μια ωραία πέτρα εδώ. κοίταγες εδώ μέσα, εδώ σε μια τρύπα, μια σφίνα εδώ μέσα. Φαντάσου τώρα εδώ στην τρύπα, βάζεις αυτή την πέτρα και μέσα βρίσκα ένα σακουλάκι σε αλάτι πάντα. Ξέρεις γιατί το αλάτι. Για τα ποντίκια και για την υγρασία. Ωραία. Συνταξούλες, ή 2 ή 1. Έχεις γκρεμίσει κιόλας εδώ? Πού τα έχουμε γραμμίσει όλα, τι βλέπεις εδώ, πού είμαστε, δεν ξέρει. Τα έχεις γκρεμίσει, τα βγάζεις. Αυτό ήταν αυτό που λέει. Και εδώ και... Σαν αναρχαίος καλεσμένος, τι είναι αυτό? Και εσύ να στο δεν το χτίζω. Και εδώ πέρα βρίσκει ένα τσίγκους, εδώ πέρα ένα μαντράκι με τσίγκους. Μέσα εκεί ενώ στους τσίγκους έδικα και κάνα χιλιάρικο. Τα έχει πάντα μαζί σαλάτι και συνταξούλες. Εδώ κοιμόταν τα τελευταία, εδώ κοιμότανε. Όπα! Βρίσκονται τη τώρα κορμί. Αντώνη, αυτά έχω να σου πω εγώ, τίποτα δεν ξέρω παραπάνω, τίποτα παρακάτω. Δεν ψάχνουμε, τα σκάβουμε παντού τώρα μέσα στις τρύπες, δεν τα κάνουμε. Εδώ, πού είσαι, κοιτάω εκεί. Αυτό το στο Αντώνη τώρα βγάλεις το πόρισμα. Ναι, εδώ θέλει τώρα, επειδή είναι πολύ σκουπιδάρι, εδώ θέλει πολύ ψάξιμο. Το είπα, εντάξει, ξέρουμε. Σε πρώτη φάση θα ψάξουμε αναμοσκοπικά να δούμε. Να δούμε τα σημεία που θα κατευθούμε. Λοιπόν, και στο λέμε μαθηματικά για να καταλάβεις τι γίνεται, είπαμε την τράπεζα ήταν από 84 και ο λογαριασμό σε κάποιο μόκολο γύρω στις 90.000 ευρώ. Αυτά τα πήγα τελείως, φύγανε. Βρήκα εδώ πέρα αυτά που σου είπα και σε συντάξεις μόνο στο διάστημα που ήταν 3 αδέρφια που το ξέρεις, αυτοί δεν τρώγανε. Τίποτε. Κάτσε από εκεί, κάτσε από εδώ, δεν σου πήρα. Η κυβερνητική του λείπουν γύρω στις 150.000 με 200.000. Το λιγότερο 200.000. Δεν υπολογίζουμε τα μεροκάματα από το 1950 μέχρι το... Μόλις οι άτομα μαζεύανε και πήραν για τους πήραν και πώς το λένε παραπάνω από εκεί, δηλαδή τις συντάξεις από πριν 1.000 το μήνα, επιδοτήσεις τα λοιπά, αυτά θα είναι γύρω στα 200.000. Αυτό σου λέω και μεροκάματο. Εγώ μεροκάματο. Γιατί έφτιαχνε μάντρες, πέτρες στις Πώς είναι ρε παιδί μου τώρα το περισσότερο που μπορεί να βρεις εδώ πέρα, που υπολογίζεις? Εδώ λείπουν 200.000 από την μας. Εγώ τα έχω κάνει στο Μεγολή και τα έχω υπολογίσει, λείπουν 200.000 μετρητά. Λοιπόν, συν το εξής, λείπει κάτι βασικό. Θα κάνω εγώ μια ερώτηση, Νίκο. Μισό λεπτό, να κλείσουμε, μετά μου πεις ό,τι θες. Λείπει η ταυτότητά του,
να έχει μαζί. Τα βιέρια, όλα τη γέρα στα ρηφίσει του και όλα τα βιέρια τη τράπεζα. Αυτά λείπουν όλα. Στο ρηφού του και βρήκαμε τον Νίκο, βρήκαμε τα στοιχεία του ρηφού του και βρήκαμε και το. Τι είχαμε πει κάτω μόνο στην τράπεζα. Ναι. Και βρήκαμε και αυτά τα λεφτά εκεί πέρα. Αυτά έχω να σου πω. Λείπει τα ταυτότητά του, τα βιέρια του όλα και αυτά τα λεφτά που σου λέω εγώ. Ωραία. Τίποτα άλλο να σου πω. Ό,τι ξέρω, ό,τι σου λέω, αυτά που σου λέω δεν είναι αρχιδιές. Αυτά είναι μαθηματική ακρίβεια. Αυτός πέθανε, χάθηκε ρε παιδί μου και δεν είπε τίποτα σε κανένα. Μου έλεγε, ήταν στα λεφτά του πήρα στο σπίτι μου, ήταν συγγενής της μάνας μου, μακρινός. Ναι. Μακρινός της μάνας μου. Και όταν μου έπαιξε στο σπίτι τα τελευταία, μου ήρθε κάποια στιγμή το κάτω, τον έφερα να μου πει. Ναι. Και μου έλεγε, κάτσε πάλι και την έβαλε και κάτσε εκεί στη ρέκλα. Ναι. Και μου έλεγε αρχιδιές, δεν ξέρω τώρα που είναι και θα δούμε την άλλη φορά και θα δούμε. Δεν ήθελε να πει. Δεν ήθελε να πει, όχι. Και στο σπίτι τον έμενα, ήταν ανάπηρος, είχε συγκρατηθεί μέσα και κάτω, πολέμα και κάθε μέρα σκονότανε και σερνόταν στο πάτωμα για να έρθει κάτω εδώ. Τους έχω σκανάρει με το EMF και τους έχω περάσει και με το Impact. Το μόνο που μου έχει βγάλει και έχουμε σκάψει, έχουμε βρει, είναι αυτό εκεί πέρα. Έχουμε σκάψει, μου έχει χτυπήσει πολλά αντικείμενα, αλλά έχουμε σκάψει μεταλλικά άσχετα. Δεν είναι κεράκια, κουτάκια, κονσέρβες, εργαλεία. Είμαστε σε ένα πλαστικό κουτί από παγωτό, φαντάζομαι. Μετά θα θυμάσαι, είχε κιλούμο, ωραία, τις μαλακίες. Είχε τα λεφτά όλα της αποστιασμένα, όλο πινιτάρια. Όλο πινιτάρια. Δεν ψάχνουμε και καθόλου. Μέσα εκεί στο βουνό βρήκα μια μέρα γύρω στα 300 ευρώ, είχε μόνο μονάκια διπλά. Και μια μέρα πάλι που ξασκάβα μέσα βρήκα μια γέλα, φίλε, όπως την είδα. Μαλάκα. Εστέπατα. Είχε μέσα, όπως τα βλέπω. Νόμιζα ότι είναι γεμάτο λίρες. Όπως τα είχα τα κεντρινά. Ήταν κάτι Πακιστάνι και τα βουτάω. Τρέχω, είχε πάει τουαλέτα. Μαλάκα μια γέλα τέτοια γεμάτη μέσα και γκάλιζε το όπως τα λάδι και από το καιρό. Και το πάω και το βάζω εκεί που είναι ο μικρός. Κάτσε μας πήρε χαμπάρι Πακιστάνι, λέω. Λίγο ότι είχα τρέξει κάτω σφαίρα και λακάτω. Και κοιτάμε και είχε μέσα 200 ευρώ, 10 λεπτά, 20 λεπτά, 50 λεπτά. 200 ευρώ τώρα σε 10 λεπτά και 20 λεπτά. Μάζευε τα λεφτά όλα. Τα μάζευε, ρε. Στο πρώτο πήγα μέσα ένα πακέτο και 200 ευρώ. Μικροαποκρύψεις με δραχμές, τέτοιο εκεί πέρα. Όχι χαρτονομισμένα κέρματα. Το σύμπλεξε. Να δείξεις τι γίνεται τώρα αυτό. Έχει τόσο πολύ σκουπίδα, Αντώνη, που είναι γάμισέτα. Θα κάνουμε ένα πείραμα τώρα γιατί είναι λίγο δύσκολο το χαρτί. Θέλω ένα χαρτονόμισμα. Έλα, δώσε. Η δουλειά εμάς στο σημείο που μας έχει μείνει και θα είναι από τα δέντρα εδώ και πάνω μέχρι πάνω εδώ στο μάντρα. Γιατί δεν ξέρεις ποια βρήκα. Δεν ξέρω αυτή συνήθως που έχει δεν ξέρω αυτή που έχει μεγάλη εμπειρία και ξέρει καλύτερα. Αυτή συνήθως με το κόφι του κάτω κόμπλεξ. Κάτι χαρτίς έχω στο αυτό στην Αυστραλία. Διαβάσαμε ένα γράμμα που μέσα εκεί βρήκαμε ένα γράμμα με τον Νίκο που διαβάσαμε και έλεγε ότι αν ήταν το τελικό δεν πρόκειται να ανασάφηνε χειρόγραφο πράγμα. Την ώρα που δεν στάλε και εσένα. Άμα το πάρετε τον νίκης ρε φίλε, τον ζούσες, τον βοηθούσες. Δεν πρόκειται, πας και να πει, εγώ θα σου φτιάξω εδώ. Δεν ήταν ένας προστατευτής, δεν το ένιωσε, ήταν σκητής. Δεν το είχε τίποτα. Και στην έτρωγε ελιές εδώ πεταμένες, ψωμί με το φούρνο, δεν το πλήρωνε. Ποτέ. Τίποτα, αυτό το φαγητό. Ψωμί, λάδι, αυτό, τίποτα άλλο. Πάμε ιδιοσυχνότητα. Το έχουμε μαζί με 200 από το ταμείο. Άμα τα πήρε κάποιος είναι εδώ πέρα. Σε 50 ήταν. Όλα αυτά βρήκαμε, ναι, αν ήταν 5-6 εκατοστάρικα. Όλα τα υπόλοιπα τα 50. Και φτιαγμένα, ξέρεις, γεια. Όμορφα. Δεν θέλω να πάρω, ήταν και περισσότερο. Τα δέντρα και εδώ πάνω τι είναι.
Το τετράγωνο μέχρι το τείχο πάνω το έχεις. Κοίταξε με ιδιοσυχνότητα του χαρτονομίσματος μου βγάζει αυτό το κομμάτι εδώ. Δηλαδή αυτό το κομμάτι μου βγάζει. Καταρχήν ο φούρνος είναι γκρέμψους, δίπλα. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα, δεν αρχαίο. Εμείς το επόμενο σχέδιο που είχαμε τον Νίκο είναι να βρούμε Πακιστανούς να καθαρίσουμε όλα τα μπάζα. Δεν κάνει κάποιος να δοκιμάσει και κάποιος άλλος. Το Ηλίας, δεν ξέρω κάτι. Εγώ θέλω να. Α, και ο Ηλίας μου. Ο Ηλίας βάλε διασυνότητα γιατί με είχα πει κάτι άλλο. Εκεί, Εγώ πιστεύω. Εδώ, σε αυτό το κομμάτι και εγώ βλέπω. Ναι, απλώς ένας λέω. Οπότε εγώ και ο Ηλίας σε αυτό το κομμάτι. Τώρα λίγο το χαρτονόμισμα είναι λίγο περίεργη η φάση. Μία. Αντώνη, χωρίς ιδιοσυχνότητα. Όχι, για χαρτονόμισμα τώρα μιλάμε. Ψάχνουμε να βρούμε πρώτα πολλά λεφτά. Θα δούμε και για τα άλλα. Ένα, μην τα βάζουμε όλα μαζί γιατί θα τρελαθούμε στο τέλος. Ναι, χρειάζεται, είπαμε. Και επειδή τώρα μιλάμε για ιδιοσυχνότητα, κάτι εξαιρετικά δύσκολο, ας τελειώσουμε με αυτό. Okay. Αντώνη, το σπίτι μέσα, πώς ήταν το χθεσινό, από τα μπάζα και να μην είχε επιστροφή. Έτσι ήταν, το καθαρίσαμε όλο από κάτω. Μπορούμε να μπούμε μέσα. Αυτό είναι σαν κλείδωμα τώρα, Ηλία. Πάει. Μετά είναι δεξιά. Λέμε ότι ο στόχος είναι εδώ. Περνάμε κομμάτι-κομμάτι. Ένα κομμάτι. Εδώ με πάει δεξιά. Άρα φεύγω από το στόχο. Το βλέπεις, με πάει δεξιά. Πάω 10 πόντους πιο εδώ. Ανεβαίνω. Είναι αυτό που κάνουμε το σταυρό που λέμε για να δούμε πού Ο στόχος πάει δεξιά. Πάω εδώ. Ο στόχος τώρα πρέπει να μου πάει αριστερά, μου τον έχω περάσει. Βλέπεις. Αυτό είναι. Εγώ τι είναι εδώ, για μένα. Ενώ φυσάει από αυτή την κατεύθυνση έχω ένδειξη. Από εδώ, Κάπου είναι και εδώ. Εδώ. Τι σου είπα Νίκο, αυτό να ψάχνω το κομμάτι. Και εγώ κάπου εκεί, από εκεί γύρω-γύρω πάει τον τραβέρ μου. Σου λέω κάτι εκεί. Αυτό το σημείο που καθόταν πάντα, Σας ρώτησα αν έχετε γκρεμίσει φούρνο, αφού δεν τον έχετε γκρεμίσει φούρνο. Όχι τελείως. Εγώ νόμιζα όλο τον έχετε πάρει όλο. Εδώ και ωραία μέρα, φίλε. Με ιδιοσυχνότητα το βρίσκα καλύτερα. Τώρα το βρίσκω πολύ αργά και σταθερά. Αυτό που θέλω δηλαδή. Μου άρεσε φυσάει αντίθετα. Μου περιορίζει ένα χώρο, ένα σημείο. Κομμάτι εδώ,
Από εδώ, Έτσι, μπράβο. εδώ. Από εδώ, εδώ. Αυτό Και εγώ το ίδιο. Τι εντύπωση και εγώ, δηλαδή. δηλαδή και με ίδια συχνότητα που το έκανα, μου κλείδωνε πιο καλά, πιο σταθερά. Τώρα μου παίζει αυτό το κομμάτι, αλλά στην αρχή εδώ έδειξε, δεν έχω πουθενά άλλο. Μιλάμε τώρα για κάτι πολύ δύσκολο, να πιάσει χαρτονόμισμα που δεν υπάρχει κανένα μηχάνημα στον κόσμο να το πιάσει. Δάκρυσα, μάλλον. Δάκρυσα, λέω. Και εγώ, ρε. Όχι. Αντώνη, και εγώ το παθαίνω αυτό, γιατί. Όταν κάνω έτσι ραδοσκοπία είναι, με πιάνει. Ωπω, μαλάκα δακρύζω εδώ. Όχι, από την έλξη. Όλο το κομμάτι το ρίξουμε κάτω. Ναι. Γιατί είναι το μοναδικό δηλαδή που παίρνουμε ενδείξεις για χαρτονομίσματα. Οπότε αυτό το κομμάτι να το ψάξουμε με ένα σύμπλεξ. Να φύγει, να Να τελειώσουμε. ανοιχνευτεί τώρα τοπικό, να το δούμε. Προχωράμε στο επόμενο. Πολύ ωραία. Μαλάκα δάκρυσα. Αντώνη, αυτό το παθαίνω Θα και, σταματήσω στα μάτια μου. αυτό το παθαίνω και εγώ όταν Όταν χάνομαι. συγκεντρώνομαι πολύ. Ναι, αυτό. Είμαι εκεί, Ναι. αρχίζουν τα μάτια μου και τρέχουν. Γιατί όμως και τις φορές που το έχω πάθει είναι και Καλό είναι αυτό, δεν είναι ωραία τα περαιτέρω. Βάλε και μια χρυσό να το δούμε όλο. Να βάλω χρυσό πρώτα. Βάλτε όλα να τα δούμε τι σκάτα έχει. Βάλε foil και χρυσό. Η ευαισθησία το έχω max, Αντώνη. Ναι, Max βάλτε. Κοίτα εδώ τζάκι ρε μαλάκα και το Excalibur. Ναι, όταν οι μπάρες είναι ακριβώς μισές και ας μην ανέβουν, επειδή μου το έχει περίπτωση, εκεί με πάει όμως ακριβώς. Τζάκι. Μέση μπλε Πήγαινε και και από το εκεί. tick. Όταν ακούς το tick, στο foil και στο αυτό τα κουτιά που είναι απ' έξω σαν αλουμίνιο, έτσι το βάζει. Για πήγαινε και από εκεί, άμα τι θα σου δείξει. Κάτσε λίγο πρέπει να είναι σταθερό, τα αφήνω μόνο του. Δεν κάνω κάτι από μόνο του. Κοίτα εδώ, ψαρεύει. Σαρώνει. Θέλω να δω λίγο που θα με πάει σε ποιες καρδιές. Όπου πήγαμε με τις βέργες. Σου λέω δεν έχουμε κάνει λάθος. Δεν υπάρχει περίπτωση να έχουμε κάνει λάθος. Είναι εκεί, ρε. Όλο εκεί στο σημείο. Εδώ κάτι έχετε πάντως σε foil. Εκεί. Στα μισά οι μπάρες πάνε να κάνουν αυτό εκεί. Εκεί, το γαμημένο εκεί. Αλλά με το X-ray ο στόχος που ήταν χαμένος που σου είχα πει ήταν το ίδιο υλικό. Μα το foil θα ψάχνεις τώρα. Το foil θα ψάχνεις, αυτό. Παίρνα Το λίγο. foil μου έκανε τα ίδια ακριβώς. Και μου έκανε και το tick. Παίρνα, κάνε. Παίρνα λίγο. Εκεί πάει. Αντώνη, πέρασε εδώ ευθεία έξω από τα, όπως μπορείς πάνω από τα μπάζα, σε παρακαλώ. Να δούμε αν θα Σιγά γυρίσει. σιγά. Περίμενε. Προχώρα μισό μέτρο. Περίμενε. Μην γυρνάς εσύ. Δεν κάνω καλό, το ζεροπώ μόνο. Εκεί σάρωσε. Δεξιά, αριστερά και σάρωσε. Εκεί είναι, δεν είναι, σου λέω. Δεν υπάρχει περίπτωση να έχουμε κάνει λάθος. Είμαι 99%. Υγρασία βέβαια, αλλά. Ρε, όλα παίζουν ρόλο, αλλά με ένδειξη τις βέργες. Εσύ έχετε πτυδόνι εδώ. Ναι. Τι λέει η Ηλία? Αντώνη, έχω πάρει 2 μπάρες Ναι. και μου βγάζει Cooper και Iron. Ναι. Το περίεργο είναι ότι όλα τα πάντα μας βγάζουν εδώ. Όλα. Βέργες, αποστάσεων. Δεν, παιδιά, εδώ είναι το σημείο.
Πάει από εκεί. Εδώ τελειώνει, εδώ είναι μονοπάτι. Το έχουμε θάψει από τα πάγαλα. Ασχολούνται. Ναι, Κάνουν δουλειά. Εδώ παίρνουμε full ένδειξη, Αντώνη. Φουλ, Αλλά δεν σου πάει όμως προς τα μέσα, προς τα πάνω. Ναι, δεν μπορεί να σε κλειδώσει τώρα σε ένα τέτοιο χώρο ένα αποστάσεων. Ήδη που μας έβγαλε εκεί. Είναι στο 1 μέτρο, ρε φίλε. Πόσο πιο κοντά να σε πάει. Μα και να σου πει και κάτι άλλο. Δεν σου κλείδωσε κάποιο νόμιο το αποστάσεων. Ναι. Δεν είναι τώρα λίρες να προσθέτει 100 λίρες. Και παρόλα αυτά, στο μέτρο μα είμαστε. Όλο εκεί γυρνάει. Εκεί είμαστε στο μέτρο. Δεξιά ούτε αριστερά. Ό,τι βγάλαμε με τις βέργες. Ό,τι έδειξε υπάρχουν εκεί πέρα. Αφού ακούγεται ρε το μηχάνημα. Ακούγεται. Παίρνει ενδείξεις και αλλάζει συνέχεια. Ναι. Άκου. Ασίμι, Κούπερ, Ασίμι, Κούπερ. Εδώ έχουμε σίδερο. Αυτό είναι όλο κούφι μέσα. Αυτό βγάζει λίγο. Να φύγει ότι έχει πάνω. Γιατί έχει ένα... Μου βγάζει με γυαλιά, κάνει μια στάση βέργα εδώ, εκεί που σκάβει. Περίμενε, όταν κάνουμε μία δουλειά, μην μου λες άλλο. Είμαστε εκεί και σκάβουμε τώρα. Μετά, εσύ. Αυτό έχει πάνω άλλο. Βγάζει και φύγει σταμάτα. Έλα κάτω, έλα κάτω. Βγάζει να πάει κάτω. Έλα εδώ, Αντώνα, ρε. Μην κάνεις άλλη δουλειά, έλα εδώ λίγο. Άστα τα άλλα, μετά. Κομμάτι. Βρήκα τη σημεία μέσα κούφια. Κάτι εδώ γιατί αρέσει και ψιλορίχνει. Θα περάσουμε εδώ. Εδώ δεν έχει τίποτα με το τέτοιο. Ναι, αλλά επειδή είναι πλαστικό, δεν μπορούμε να το φτιάξουμε. Νίκο, πάρε εδώ. Μήπως έχουν βάλει και κάποιο κέρμα μέσα. Πάντως εδώ είναι κάτι. Εγώ και έτσι και εμένα που κάθε την αρχή έχω σκεφτεί κάτι γίνεται για τους σκορπάτους. Τώρα δεν πέρα το θέλουμε να πατήσουμε κάτω, Νίκο, όλα αυτά. Πρέπει να πάμε από σκαφή, άμα το πάμε τώρα και πάμε. Αυτό να φύγει. Δεν έρχεται η κάμερα, Δεν σταματάτε λίγο με τη βροχή. Έχει πολύ βροχή ρε παιδιά. Δεν το καταλαβαίνετε. Μόλις μου σκέψετε τα μπουφάν τελείως θα το καταλάβετε. Ελάτε καλύτερα εδώ. Εντάξει, κάνουμε ένα τσιγαράκι. Αφού είναι σταματάει, ξεκινάει, οπότε μην αγχώνεστε. Μπάζει εγώ. Ωραία, ναι. Αυτό γιατί δεν το βγάλω έξω. Δεν ξέρω. Πότε απ' έξω το από μέσα βγάλα. Νίκο, Βαριά μελάδι. μου επιτρέπεις να γκρεμίσω 2-3 σημεία μέσα που θέλω. Ναι ρε, πότε γουστάρεις. Ωραία. Θα δείξω το κέρμα που βρήκαμε. Αυτό. Αντώνη, εδώ το βλέπεις πεζούλι όπως είναι ολόκληρο. Χτισμένο πεζούλι. Φέρουμε την ομπρελά, φέρουμε την Και ομπρελά. να γελάσει τώρα. Πεζούλι κανονικό μέχρι πέρα, πεζούλι χτισμένο. Το βλέπεις που πάει. Ναι. Βάζω το τέτοιο 84-85 κολλημένο. Και σπάμε το πεζούλι, το τσιμέντο, το βγάζουμε. Και τι είχε από κάτω χτισμένο ρε φίλε. Τι, Ένα μονό ευρώ. άντε ρε. Ναι φίλε, μας Είναι ο έκανε... γέρος έχει... Μας κοροϊδεύε ο γερός. Μας καβλάντιζε. Πες πω ρε εσύ, παίζει να το έχεις σε κανένα μπετόνι τέτοιο. Λεφτά να έχει βάλει μέσα στο πόσο Ναι. τέτοιο. Εμείς κάνουμε την προσπάθειά μας. Θα το γαμίσουμε αυτό, το ξυλώσουμε όλο τώρα. Κάτσε να σταματήσει λίγο η βροχή, να είμαστε σίγουροι ότι εκεί έχει ή δεν έχει και προχωράμε στο επόμενο. Έχω κι άλλη μια ενδειξούλα πιο αμυδρή. Δεν μην αγχώνεσαι. Θα πάμε βαρεγγύρι με το φαγητό μας, θα ξεκινήσουμε, θα ξαπλώσει και θα πάμε για Το καλό. το άλλο, το κάτω μετά. Όλα θα γίνουν. Τι λέει, Δάσκαλε, για από μέσα, πάλι εκεί. εκεί ναι ρε. Εκεί. Ρε μήπως μπορεί να τον κρεμίσουμε από μέσα, μήπως είναι μέσα τελικά στον τοίχο αυτό, από τη μέσα μεριά. Πες είναι πιο δύσκολο. Και εμείς παίρνουμε. Εκεί ακριβώς, στη δεξιά μεριά του φούρνου. Ηλία, μήπως να κρεμίσουμε από τη μέσα μεριά τίποτα λίγο.
Δεν σας πειράζει να γκρεμίσω για κάτι θέλω μέσα. Όχι, Χωρίς να έχω δει τίποτα, θέλω να γκρεμίσω κάτι. Έχει ένα σφύρικα από μέσα. Έχει τη... Γιατί όχι. Καλά κάνεις. Εγώ αυτό θα σε έλεγα τον κρεμίσουμε όλο, γιατί μήπως είναι από μέσα η ενδείξη. Βάζω τα παλιά, σου βρει. Νομίζω φανταστεί τέτοια. Πάρε μια ανάσα. Περίμενα. Δεν υπάρχει όλο. Πάμε καλά μωρέ. Καλά στο σπίτι. Κάτσε ρε, καινούργια τέτοια, να τον κρεμίσεις όλο. Θα με πληρώσει ρε. Αυτό είναι κάτω βράχος. Είναι βράχος. Αυτό είναι βράχος. Είναι βράχος, είναι χτισμένο κομμάτι. Για να δω το κέρμα ρε Ηλία. Είναι βράχος μέσα στο σπίτι χτισμένος. Τότε οι άλλοι μέσα που έχουν γύρω στα 42. Αυτό πως είναι, μπορείς να τον νοικιάζεις για Airbnb, Έδειξα με λόγω τέτοιο εδώ πάνω. Πού? Σκάβαμε μία τον τοίχο. Άντε ρε. Έχει κρύψει. Δεν στισμένη πάνω τον τοίχο. Ήταν άδεια όμως τελείως. Φίδι, Φαντάσου τι γινόταν όταν τους τρώγαν τα φίδια εδώ. Κοίταξε στο τζάκι από κάτω, λίγο δύσκολο και θα καιγόντουσαν. Ναι, πράγματι, γιατί δεν έμασε αυτή την τελευταία. Δεν είναι λίγο δύσκολο εκεί κάτω, αλλά... Τα κέρματα εκεί από κάτω. Από κάτω εκεί στη στάχτη είναι τα κέρματα. Κάτω 50 ευρώ σε κέρμα μονά διπλά. Από κάτω εκεί που πέφτει η στάχτη. Κέρματα 150 ευρώ, μονά και διπλά. Μέσα στη στάχτη. Ήταν μέσα στα μπάζα το δέρμα του φιδιού Αντώνη. Ναι, εκεί μέσα. Αυτό τώρα πρέπει να άλλαξε εκεί φίδι να έχει. Δεν έκανε φίδι να έχει μπει μέσα. Έχει σίγουρα λες. Πες μια νέα στο. Άλλαξε δέρμα. Πέτρα έπρεπε να έχει. Πέτρα έχει. Εγώ σου λέω καθαρίστε το πάνω εδώ μπροστά και... Πάμε. Κάτσε να κόψει βραχή λίγο να πούμε έξω. Βέβαια και τι κάνουμε. Το κάτω ρε φίλε, μέσα, χωμένο μέσα στο 1 μέτρο. Αν έχεις το βρείτε, εμάς τώρα... Δεν έχει το κάτω. Ωραία γαλότες. Να σταματήσει. Έλα Νάδια, Αντωνή. Πού, εδώ? Έλα την κρεμίσαμε μέχρι κάτω μπας έχει τίποτα. Κάτι καρδιά, κάτι τέτοια. Και κρύπτει. Άντε. Φράγαμε το τοίχο και έχει κενό μέσα. Κοίτα εδώ, δεις, είναι το τράγο εκεί μέσα. Ένα πλακό τέτοιο. Α, εκεί που κατεβάσατε, Ναι, από πάνω, εκεί κρύπτει. Είναι το τράγο φίλε μέσα. Ήταν σοβάς όμως, Απ' έξω. Θέλει γκρέμισμα όλο αυτό. Πού πάμε μαλάκα, πολύ σκουπίδι. Ναι ρε Πασκαλά. Θέλει δουλίτσα εδώ. Έχουμε βγάλει απίστευτα πράγματα από εδώ, Θέλει δουλίτσα. Ήταν σατανάς. Δεν ήταν μπάρμπας αυτός. Ήταν σατανάς, δεν ήταν μπάρμπας αυτός. Εγώ έχω καθήκοντα κάμεραμαν. Οπότε με ομπρελίτσα και παρακολουθώ.
Αντώνη. Πάρε εδώ. Δεν μας έχει πάρει το χωριό του σκάβου για λίδες. Όχι ρε. Α, εντάξει. Θα να κερδίσουμε. Το δικό μας θα μας πει θα κάνουμε, δεν το ξέρουμε κάνουμε. Βγάλετε αυτό το ξύλο, θα φύγει η πέτρα. Ναι, χτιστός αυτό με να το δω. Εκεί που πιάνεις, Νίκο, θέλω να το... Κάτσε αυτή αυτό το κομμάτι Ναι. να το ελευθερώσουμε. Τώρα μήπως είναι το πίσω, δεν ξέρω. Όμως αυτό ξέρεις πως πλακατεύουμε για να μας ευθεία. Εκεί με τα πόδια σου, φίλε. Εκεί είναι η αιτία του εδάφους. Δεν το πάτε μόνο πουρβουσά. Και χωρίς καφέ, Λεπτομέρειες. Α, ο Νίκος που δεν κάνει τίποτα έπαιρνε 2 καφέδες τώρα, τους πίναμε. Έκλεισε το καφέ. Έκλεισε. Αυτή είναι η δουλειά. θες χιάρι εκεί, Ηλία, μην βάζεις χέρια. Τέλος εδώ, δεν έχει ρεπέτα. Τελειώσαμε λοιπόν την πρώτη φάση της έρευνας. Δεν καταφέραμε να τα εντοπίσουμε τα νομίσματα, τα χαρτονομίσματα. Έχουμε πάρει ενδείξεις, έχουμε εστιάσει που σε όλο το χώρο πιθανό να είναι. Θα φύγουμε για λίγο ξεκούραση γιατί τα έχουμε παίξει από το πρωί. Και θα ξανάρθουμε πάλι, θα επανέλθουμε να συνεχίσουμε το σκάψιμο και την έρευνα στο συγκεκριμένο σημείο. Πάντως τα λεφτά υπάρχουν, είναι δεδομένο γιατί έχουν βρει ένα μέρος των χρημάτων, οπότε υπάρχει και το άλλο. Ξέρουμε την τεχνική που τα άκρυβε, από αυτά που βρήκαμε, τα βρήκε ο Νίκος σε μια έρευνά του, οπότε είναι δεδομένο ότι θα βρούμε χρήματα. Το θέμα είναι που σε όλο αυτό το σκουπιδαριό τα έχει βάλει, αλλά θα τα βρούμε όπως και να έχει, θα το ξυλώσουμε όλο. Ζήσε πραγματική εμπειρία.